να μου δώσει τη συνταγή, να τη φτιάχνουμε μόνος μου στο σπίτι. Έχεις βρεθεί να με κάνεις 100%? Έλα ρε, άκου μου τώρα που δεν είναι τίποτα πάνω στο και ζώντας. Έχεις μάθει να ανοίγεις και φίλο? Εννοείται ότι ξέρω να ανοίγω φίλο. Α, εννοείται κιόλας, τι παιδί είσαι εσύ? Γάμο. Αυτό κάνω που δεν το άκουσα. Καλά, εντάξει, αύριο μεθαύριο θα το ξανακούσεις τότε, θα το ξαναπώ. Όχι, μην να χαρείς. Όταν τρώμε δεν μιλάνε, λέγει η γιαγιά μου, γιατί μπορεί να πνιγούμε. Ναι, δεν θα πνιγώ τη δυνατότητα, θα πνιγώ προς τα κουράκια. Άκου να σου πω, τώρα που τα βρήκα έτσι λίγο με τον Χρήστο, τι λες το βράδυ να πηγαίναμε στην ταβέρνα να φάμε ένα παϊδάκι? Ναι, πάμε, κι εγώ το θέλω. Πολύ ωραία. Μου δώσεις και εμένα ένα κομμάτακι σε παρακαλώ να μου δοκιμάσω. Δεν κάνω, είναι δικιά μου. Έλα ρε αγάπη μου τώρα, δώσε μου και εμένα ένα κομμάτι. Δεν δίνω. Σίγουρα. Ωραία. Πάρω μόνο. Όχι. Έλα, δώσε να πάρω. Παρακαλώ. Λέγε κι άσε ειλικρίνεια, δεν θέλω να μας πάρει κανένα μάτι εδώ. Αυτοί που αγόρασαν τον οφορέ ενδιαφέρονται και για άλλα αξιά. Μάλιστα. Έχω κάποια κομμάτια, αλλά είναι λίγο πιο ακριβά. Δεν παίζει πρόβλημα. Από ό,τι κατάλαβα τα διοχετεύουν σε Άραβες πλούσιους πετρελαιάδες. Μάλιστα. Ωραία. Θα σου φέρω τις φωτογραφίες κάποιων κομματιών με το ιστορικό του. Να τους το δώσεις, θα προχωρήσουμε. Εντάξει. Έχω και 2 κομμάτια κρυμμένα.